Σούλη, σ' αρέσει να ψήνεις? Ναι. Τι σ' αρέσει πιο πολύ? Να ψαρεύεις ή να ψήνεις? Ψαρεύω. Και μετά να ψήνω. Οπότε σ' αρέσουν και τα δύο. Ναι, αλλά πιο πολύ να ψήνω. Ναι, ψαρεύω. Τι είναι αυτά που ψήνεις τώρα? Πανσέτες. Και μετά? Αν τραβάει μαλάκα. Μ' αγαπάς? Όχι. Ξαναπες να έρθουμε μαζί για ψάρεμα και θα δεις. 18 που πες μέτρησες κι αυτή. Άρε Σούλη με τις πανσέτες σου. Πάλι εδώ κάνω αγγελό και σου παλάγεις. Ψήσε τα πάντα όλα. Δεν ξέρεις τον κατσέλο τι πιάσαμε σήμερα. Δεν ξέρεις τον κατσέλο ρε μαλάκες. Παρίδια πιλέτο. Πανσέτα ευωικού. Ψαρεμένα με καραβιδάκι. Κόκκινο. Έχει τραγάνα, θα σου πω εγώ που έχει τραγάνα να πάει να βγάλεις πανσέτες. Κατσέλο. Και κοτόπουλο. Παϊδάκι. Καραβιδάκι θέλει ψηλό. Κόκκινο και μάνα. Με 3 αγκίστια. Παράμαλο 3. Και αν δεν βγάλεις παϊδάκι κοτόπουλο, χέσε με.